Λοιπόν, όσοι κατεβαίνετε από τη Συγκρού ή από το ποτάμι για να βγείτε στο λιμάνι, αυτή τη διαδρομή θα κάνετε. Εδώ δεξιά βλέπετε το σταθμό του προαστιακού. Ο δρόμος λέγεται Κόνονος. Μπροστά μας ο σταθμός, ωραίος σταθμός, πρώην Πελοποννήσου, έτσι, να το ξέρετε. Τώρα βλέπετε και τα παπόρια. Εδώ θα πάτε υποχρεωτικά δεξιά. Αν σταματήσετε και πάτε αριστερά, δίπλα ακριβώς είναι ο ηλεκτρικός σταθμός. Εμείς θα πάμε στη διαδρομή προς τα κρητικά καράβια. Είναι και τα ροδίτικα από εκεί, αλλά εμείς στην Κρήτη λέμε, γιατί είναι και Μεγαλόνισσος, για όσους δεν ξέρουν. Άντε ρε, και με φιλμ. Ακολουθούμε τη διαδρομή όπως πηγαίνει. Κρατάμε την αριστερή λωρίδα και αριστερά μας έχουμε το λιμάνι, τα μεγάλα παπόρια. Έτσι. Δεξιά, έτσι όσους έχετε περιέργεια, είναι το Γενικό Χημείο του κράτους για ό,τι εξετάσεις θέλετε. Πλησιάζουμε στον Άγιο Διονύση. Σταθερά βλέπουμε τα παπόρια αριστερά. Άμα πλάκωσε κίνηση. Μπαίνουμε στο λιμάνι. Είναι η ώρα που μπαίνουν μέσα για να ταξιδέψουν. Εμείς θα βγούμε. Εμείς δεν θα μπούμε όλο αριστερά. Θα πάμε κανονικά μπροστά από το... Μπορούμε να πιάσουμε για την δεύτερη λωρίδα. Να ξέρετε, 2 λωρίδες στρίβουν αριστερά, 2 λωρίδες στρίβουν δεξιά. Άρα μπορείτε να είστε και στη δεύτερη από αριστερά. Όχι σαν και εμάς που την πατήσαμε τώρα. Θέλω τον καθρέφτη. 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 Είναι ο Άγιος Διονύσης. Αν πάτε δεξιά, πάτε προς Κερατσίνη. Ακριβώς μπροστά μας είναι η Δραπετσόνα, που δεν περνάει κατευθείαν ο δρόμος, πρέπει να κάνεις κύκλο, και εμείς πάμε αριστερά. Βλέπετε τον ωραίο παλιό σταθμό Λαρίσης του τρένου. Πολύ ωραίος, κάποτε θα αξιοποιηθεί. Ακριβώς μέσα είναι τα αρχαία που τα έχει καταστρέψει ο ΟΣΕ, το Αφροδίσιο. Αριστερά μας σταθερά λιμάνι, παπόρια, πολλά. Κρητικά και όχι μόνο. Εδώ γίνονται έργα, δεν μας νοιάζουν προς το παρόν. Ακολουθούμε κανονικά τη διαδρομή. Δεξιά βλέπετε την ιετιώδια πύλη. Η κατάληξη είναι αριστερά, θα πάμε. Εδώ λοιπόν πάμε αριστερά, βλέπετε η ταμπέλα προς λιμάνι, εκεί αριστερά πάμε. Λιμάνι, μπαίνουμε μέσα στο λιμάνι επειδή γίνονται έργα και μας δυσκολεύουν λίγο. Πίσω μας είπαμε ότι ήταν η κατάληξη των μακρών τυχών. Δεξιά αμέσως, με το που μπαίνουμε αμέσως κάνουμε δεξιά και πάλι δεξιά. Πάμε δηλαδή προς... Αχ,
Μυτιλήνη, Χίο κλπ. Απάνω είναι η Δραπετσόνα. Είμαστε μέσα στο λιμάνι. Βλέπετε και το κτίριο του Υπουργείου που δεν ήρθε ο Βερνίκος. Και προχωράμε κανονικότατα. Απάνω η Δραπετσόνα. Προχωράμε κανονικά. Προσπερνάμε το Υπουργείο. Και πλησιάζουμε προς το τέρμα του λιμανιού. Δεν μας σταματάει τίποτα. Όπως πάει ο δρόμος. Αριστερά. Παρακαλώ, το δείχνουν για τα σήματα, ας μην μπερδευόμαστε. Έτσι. Από εδώ. Δεν απαντάμε στα τηλέφωνα. Λίγο αργά για να το καταλαβαίνουν οι άγνωστοι. Θα βγούμε κανονικά. Βλέπετε, Πειραιάς Χριστόπουλου λέει κανονικά βγαίνουμε. Προχωράμε από την αριστερή μεριά, η δεξιά έτσι κι αλλιώς θα κλειστεί. Έτσι. Εδώ θα προσέξουμε το εξής. Με το που τελειώνει αυτή η νησίδα, ανεβαίνουμε. Με το που τελειώνει η νησίδα κάνουμε επιτόπου αριστερά. Εδώ ακριβώς. Εδώ ακριβώς κάνουμε επιτόπου αριστερά. Σαν να επιστρέφουμε πίσω δηλαδή. Είμαστε στον παράδρομο, τον παλιό δρόμο του λιμανιού. Βλέπουμε αδιέξοδο, αλλά πριν το αδιέξοδο εμείς θα βρούμε διέξοδο. Είναι ο όρμος Κράκαρη, να το θυμάστε, Κράκαρη, δεξιά παρακαλώ. Εδώ θέλει να κάνει ο Όλπ τα μεγάλα του έργα. Και μπαίνουμε στο νέο χωματόδρομο που ανοίχθηκε μετά από 100 χρόνια. 100, παρακαλώ, 100. Τώρα είναι και λίγο κουνημένο, δεν πειράζει, δεν είμαι και ο Αγγελόπουλος. Εδώ τα ωραία μας, εδώ η καντίνα μας, εδώ η παραλία μας, φρέσκο ψαράγι, μόλις το πιάσουμε το τηγανίζουμε. Εδώ θα βάλουμε και την απλόστρα, την ξαπλώστρα, όχι απλόστρα. Τι ωραία που είναι. Μπορείτε να παρκάρετε όπου γουστάρετε και όσο πλησιάζουμε την καντίνα όπου θες και στη μέση του δρόμου να τα αφήσεις, δικός μας είναι ο δρόμος. Η κυρία Πρόεδρο μαγειρεύει. Αυτό είναι το παλιό εργοστάσιο των λιπασμάτων και αυτό που βλέπουμε το κουφάρι είναι από το εργοστάσιο γυαλιού. Χαίρετε προς το παρόν, θα σας τα πούμε σε λίγο. Λίγο να σας συνεχίσω. Στο βάθος οι εγκαταστάσεις του λιμανιού και της Φόσκο. Τουαλέτες, καντίνα, αυτοκίνητο, καράβι στο βάθος. Η είσοδος του λιμανιού. Το θυμάστε. Και από πάνω μας η Δραπετσόνα. Ο υδατόπυργος, η Μακαλατεθέν. Διακόπτουμε.
μάλλον ένα κύκλο, ακριβώς εκεί που βρίσκεται το παπόρι, περνάει, είναι η Ψιτάλια, έτσι, και από πίσω τα βουνά είναι Σαλαμίνα. Τα άλλα βουνά στο βάθος είναι η Αίγινα. Η μουσική είναι ειδική, τώρα είναι εξαιρετική, αφιερωμένη για να δημιουργεί καταστάσεις. Παραλία με θόρυβο από κείμενο, όχι ό,τι και ό,τι, original. Έχει και λίγο πράσινο, γι' αυτό είπαμε, δεν μόνο για ηλιοθεραπεία, δεν είναι για τίποτα άλλο. Άντε. Διακόπτουμε για να πιούμε καφέ. Ευχαριστώ πολύ.